Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft μαζί με τον φίλο μας τον Χρήστο και τον Κώστα. Γεια σας. Αγενέστατε. Αυτός ο βρουμιάρης δεν είμαι εγώ. Όχι, από την πλευρά σου. Δεν έχεις πλευρά. Άρα έξω. Έξω κοιμήσου. Σπιτάκι του σκύλου. Ναι, και δεν έχω. Αντίο, έλα. Κοιμηθείτε. Τι αμόρφη μου. Πάνε κάτω και σκότωστα. Πάνε κάτω και σκότωστα, Κώστα. Όχι. Πάνε σκότωστα. Πώς θα το σκοτώσουν, μπάκι. Ιδιότητα φωτιάς. Να πάμε στο Nether. Όχι. Γιατί ξέχασα την πόρτα ανοιχτή. Πρέπει να κλείσει την πόρτα μου. Κάτσε, κάτσω εγώ εδώ πάνω καλύτερα. Ο Κώστας και λέει το ζόμπι. Πάμε να κοιμηθούμε τώρα που σκότωσε ο Κώστας στην Spider. Κώστα, έλα. Ναι, εκεί πάμε, ναι, κοιτάει. Κώστα, γρήγορα απ' έξω. Έκανα σακούλες κάτω από τα μάτια μου. Άρχισε κάτι ρίχνει τώρα. Εδώ θα πάω. Πού το εγώ. Κατερίνα! Κώστα, κοιμήσου γρήγορα. Άλεξ, που κοιμάσαι, δεν κοιμάσαι. Κοιμάμαι. I can fly to me. Παιδιά, συγκοιτάω το Χρήστο τι είναι ότι κοιμάω στον αέρα. Whoop. Hello. Ποτέ. Εγώ κοιμάμαι. Μια καινούργια μέρα. Όχι. Ναι. Έχεις wood. Πολύ. Έχεις πολύ wood. Πολύ. Άλεξ, Είναι ο Κώστας του τραγουδιστή. Ρε σκυλάκια. Κώστα, κάνε... έχουμε και ένα σκυλάκι, παιδιά, το Κώστα. Κάτω σκυλί. Φέρε μου τροφή. Μην παράς. Πάω να φάω γιατί δεν μπορώ. Το κάνω λίγο ελληνικό, πεινάω πιο... Εύκολη έβαλα. Όχι δύσκολη. Φιλιρινική. Ορισμός δυσκολίας του παιχνιδιού σε peaceful. Έτσι. Μπράβο. Ωραία, τώρα το κάνουμε ρύθμιση. Δύσκολη. Μετά μου το Χρήστο που κυνηγάει μια κότα. Μπάνι. Καμάν. Έχει τρολάρει το μπάνι. Αντιγιάρι. Το βλέπω που τρέχει. Νίκες με νίκες, δεύτερα βέλη και γενικόλια, δημοτικά και ειδικά όπως και πιστεύω και Νίκολες. Εδώ πια λίγο. Πού είναι ο Κώστας? Κώστα, πού πήγες? Αλέξ! Πού? Βοήθεια! Κώστα, μην φεύγεις μακριά. Δεν φεύγω μακριά, κοντά σου. Έλα, έχεις και το χαϊδούρι. Ανέβα το χαϊδούρι. Ευχαριστώ, πάμε! Το λόγο μου ρε, το γαϊδούρι μου! Γαϊδούρι, πάμε! Δεν προχωράει.
κοντά είσαι. Ναι. Πού? Κοντά. Εγώ το βάλα. Έλα εδώ. Ωραία, βάστα. Βρήκα ένα τσομπανό σκύλο. Κάτσε εκεί. Σπάω το σπίτι. Καταστροφή του σπιτιού. Εγώ σβήνω τώρα. Ωραίο. Από εδώ. Αλληλούια βγήκα. Ρε, έχει πόρτα. Καλά σε λέει, έχει πόρτα. Πού είναι η πόρτα? Εγώ μπήκα από την πόρτα. Εσύ πήγες από την πόρτα, ναι. Βγήκα. Ω, έχει και πάγο Κώστα. Κώστα. Τι, πού είσαι? Χρήστο, μπες και βγες, κάνεις πάνω από την πόρτα. Πρέπει να σου φύγω στην πόρτα. Ναι. Χρήστο, με σπάς. Ο Κώστα μου μέσα. Σου είπα βλακία, γεια σου. Λες να το κάνουμε σε ποτάμι. Όχι, έλα σε εμάς και κάνε απλώς ένα μικρό σπιτάκι. Καλά. Και θα γράψουμε σπίτι Σπιτάκι σκύλου. αρχοντικό σκύλου. Με μυαλό όμως. Κώστα, πεινάω, θέλω φαΐ. Τσιουάουα τα μικρά τέτοια θα κάνουμε. Θα γράψουμε να πάμε σπίτι Τσιουάουα. Να, έλα Κώστα, κοίτα. Το δίπλα το κορμό. Όχι ρε, από εδώ τι λες? Πάμε από πίσω. Εδώ στο λάκκο. Έχω βρει ένα ωραίο μέρος. Όχι, Κώστα. Κώστα, έλα εδώ. Είναι πίσω μεριά. Όχι, έλα εδώ στο κορμό πίσω. Στο σπίτι βρήκα εγώ. Όχι. Κώστα, έλα εδώ, έλα εδώ. Θα μας βλέπουν οι γείτονες και θα μας κοροϊδεύουν ρε. Εσένα ναι, σίγουρα. Εσένα, πάμε από πίσω έτσι. Κάτσε, βρήκα ένα πιο ωραίο. Πού ρε? Έχει ένα σαν μεγάλο κορμό. Να, εδώ πέρα. Πρώτον, γιατί έχεις δηλητήριο? Ναι, και ό,τι εδώ. Πού πας ρε? Πού, εγώ. Ναι, να το πέτει το κάνω σπίτι. Πού θα το κάνει. Ναι, στον κρυμό. Κοίτα, έχει ωραίο. Ρε Κώστα, όχι. Γιατί, καλά. Έλα στο μείνει μαζί μας. Μπερμπέ, Χρήστο. Είστε σίγουροι θέλετε να μείνω μαζί σας? Όχι, αλλά τέλος πάντων. Έξω μείνε, δεν έχουμε πρόβλημα. Έλα. Αντιχωρήσου. Όχι, θα κάνουμε μεριά. σπιτάκι. Τι λες ρε, δεν το θέλω γείτονο μου. Έλα ρε Κώστα. Δεν το θέλω γείτονο μου. Κάτσε μπορεί να ξαναλέω. Εντάξει. Κώστα, το έχεις. Δεν μπορώ να είναι. Σπίνωσε τώρα. Έλα, το έχεις. Δέστε τη μεριά. Σπίτι δεν έχει. Ξέρω. Σπίτι δεν υπάρχει ανοιχτή. Ούφο. Πίσω, στη μεριά σου. Χάρη. Τι είμαστε, Κωνσταντίνου και Ελένη, στη μεριά μου. Εσύ είσαι, εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, εσύ είσαι η Ελένη. Ναι, εγώ λάδω. Με πρίξεις. Δεν πρίξει ακόμα πολύ. Πάντως να αφήσει καθόλου. Έχω γκολ. Τι θέλω να κάνω στις ρυθμίσεις. Έχω γκολ και κάποιο λόγο, ρε. Τίποτα. Θα πάμε για μάιν. Πάει σε 9 λεπτά. 10 λεπτά. Πάμε για μάιν. Πάμε ρε, πάμε. Ρε, δεν έχεις μέρος. Δεν έχεις πόρτα. Όχι στον έτερ. Θα σκάψουν κάτω.
βγάλεις. Έχω τώρα, 41. Εγώ 3. Αλλά θα σου πείτε. Θα κάνεις πάλι. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Όχι. Πού είναι? Δεν είναι. Να. Αυτά είναι τα 5. Κατέβα. Το έχω ξανακάνει αυτό. Άρα δεν πάμε. Γιατί καλό το είναι. Πάμε εδώ. Και κάνουμε πάλι. Περιμένετε. Εγώ με τις κάνω. Περιμένετε. Γιατί εμείς δεν θα σπάσουμε νομίζεις. Ναι. Μετά αξίδα. Ναι, με αξία να το σπάσει το χώμα. Εγώ. Πάρτε το τέρ. Εγώ θα έρθει πλέον. Ναι. Ναι. Βασικά άμα είναι... Όχι. Αυτή δεν θα σκάφω δηλαδή, δεν κατάλαβα. Μετά το δεν θα έχει το κουστό. Io poi cazzo. Questa è la casa, è la sua. Vieni su e quello per te lo tocca se. Io spazio cappa lui. Per me. Ah, capo non si sente. Tunnel. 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 Σε ελληνικά πώς είναι, tunnel. Τότε. Άλεξ, βάλει τώρα. Περίμενε. Τώρα. Όχι, δεν τραβάω. Περίμενε όμως, εσύ είναι και εδώ, ξέρεις. Σπηλιά. Σπηλιά. Όχι, το έχω σκάψει. Είναι εκεί. Ρε, σβηνώσαμε. Τι είναι τριπούλα, είναι κι άλλο κι εγώ. Κάτσε τζάμπα ήρθε. Τζάμπα. Ναι, μεγάλο μάλλον. Να ρε. Καλέ. Φύγε. Κοίτα τι ραβοδίλα. Κοίτα τι ραβοδίλα. Oh, no. Ρε. Γιατί. Και βάζω Εγώ δεν συνεχίζω, κοιτά. Και παιδιά, αυτό ήταν βίντεο γιατί με το δημιούργησε ο Κώστας. Και αυτό ήταν βίντεο, παιδιά. Όποιος θέλει να κάνει like, subscribe. και ένα σχόλιο. Και όποιος θέλει ένα σχόλιο για το παιχνίδι που θέλει να κάνουμε YouTube. Και μας γεια άρεσε. σας!